Καλησπέρα παιδιά! Ψαρεματάκι πάλι σήμερα, heavy spinning. Από το πρωί είχα πολύ μανία να ψαρέψω, είχα πάρα πολύ όρεξη. Μεσημέριασε πια. Έκανα μία παύση τώρα, έφαγα το κολατσιό μου και βρήκα την ευκαιρία να σας πω δύο λόγια. Χθες όλο το βράδυ έβρεχε, ψιλόβροχο. Σήμερα το πρωί είχε πάλι μια έτσι μικρή είχε ψυχάλα. Συννεφιά παντού. Ευκαιρία λέω να πάω κάνω λίγο heavy σε κανένα πονηρό σημείο να δω τι παίζει αυτή την εποχή. Έχει μπει πια Οκτώβριος. Κυκλοφορούν ακόμα μαγιάτικα και αρκετά ψαράκια. Σήμερα δώσαμε δυνατές μάχες. Άλλες κερδίσαμε, άλλες τις χάσαμε. Μη σας κρατάω σε αγωνία. Να σας αφήσω να δείτε το βίντεο. Πριν πάμε στο βίντεο θα ήθελα να σας πω δύο λόγια. Παιδιά, σε λίγες μέρες είναι η έκθεση Boating Fishing στη Θεσσαλονίκη. Θα είμαι και τις 3 ημέρες εκεί, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Ήδη αρκετοί φίλοι μου έχουν στείλει μήνυμα για να βρεθούμε από κοντά και να μιλήσουμε γύρω από τις αγαπημένες μας τεχνικές ψαρέματος. Γύρω από όλα αυτά που μας ενώνουν για την τρέλα μας. Θα είμαι στο περίπτερο της Αγκλερμάνια. Παιδιά, θα σας περιμένω να σας δω και από κοντά. Πρώτη φορά Θεσσαλονίκη, 3 μέρες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έγινε και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Με πολλούς φίλους θα τα πω από κοντά από Θεσσαλονίκη μεριά. Με τους υπόλοιπους θα συνεχίσουμε εδώ από τα βιντεάκια μας, από το αγαπημένο μας κανάλι. Γύρω από αυτό το κανάλι που έχουμε δεθεί πάρα πολύ, έχουν μπει πάρα πολύ πια μέσα. Οι εγγραφές έχουν ξεπεράσει τους 30.000. Θα ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την αγάπη που μου δείχνετε. Θα προσπαθήσω να σας δείχνω συνέχεια βιντεάκια για όλες τις τεχνικές ψαρέματος. Ξέρετε ότι έχω πολύ αρρώστια με το heavy spinning. Θα προσπαθήσω να κάνω και άλλα ψαρέματα. Παιδιά, ευχαριστώ για όλα. Πάμε να δούμε τι έγινε σήμερα και θα τα ξαναπούμε. Παιδιά, ετοιμαστείτε, έκθεση της Θεσσαλονίκης, boating fishing και βιντεάκια ψαρέματος χειμερινά. Να είστε όλοι καλά παιδιά, καλές θάλασσες να έχουμε. Keep spinning guys, keep spinning. Οπα. Έλα. Έλα ένας λουτσάκος. Μια χαρά. Πρώτη βολή. Μια χαρά. Έλα εδώ. Έλα. Εδώ είμαστε. Άντε καλή αρχή. Άντε καλή αρχή. Έλα καλημέρα, το πρώτο ψαράκι της ημέρας. Εδώ. Εδώ. Ένας ωραίος λουτσάκος. Καλημέρα, καλημέρα. Για πάμε να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα. Πρώτη βολή. Πρώτη βολή. Σπράτ συννεφιά. Ακόμα δεν έχει βγει ο ήλιος. Οπότε θα δοκιμάσω λίγο το σπράτ, το ασημένιο, το UV. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Οπα. Εδώ λούτσος πρέπει να είναι. Λούτσος πρέπει να είναι. Μαγιάτικο. Μαναλάκι. Μαναλάκι και κάνει κολπάκια. Μαναλάκι μικρό. Μαναλάκι μικρό. Βρε, θα σε αφήσω βρε μπόμπερα. Δες τι γίνεται τώρα, δες τι γίνεται μάχη. Δείτε εδώ ένα μπόμπερα. Μια σταλιά, τσαμπουκάς. Ορίστε, εδώ είμαστε. Θα σε αφήσω. Εδώ. Ένας μικρούλης. Πήγαινε φέρε τον μπαμπά, τη μαμά, τον παππού. Να κάνουμε μια ωραία μάχη. Λοιπόν, το κάνουμε πίσω μπρος. Να κυκλοφορήσει λίγο νερό στα βράχια. Να πάρει οξυγόνο, να δυναμώσει. Έλα. Έλα μικρά τσατήλα.
Είσαι έτοιμος? Για δώσε σημάδια ζωής. Ότι έχεις πάρει τα πάνω σου. Για να δούμε. Για να δούμε. Ωραίος. Για να δούμε. Άντε ξεκίνα το ταξίδι σου. Μια χαρά. Ο μικρός έφυγε. Πάμε και το επόμενο. Να δούμε, θα πιέσει κάτι πιο καλό. Heavy spinning σήμερα, παιδιά. Άλλη μια περιπέτεια πάνω στα βράχια. Ο καιρός είναι περίεργος. Άπνια, σε λιγάκι θα βγάλει αέρα κατά τις 11. Μακάρι να βγάλει, να έρθει το ψηλό προς τα έξω. Να έρθουν και οι θηρευτές μαζί. Για πάμε να δούμε τη συνέχεια. Όπα, μεγάλο ψάρι, τα σπάσε. Τα σπάσε. Όχι ρε φίλε, τα σπάσε. Όχι ρε φίλε, όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, τα σπάσε. Τα σπάσε. Όχι ρε παιδιά ρε. 3,5 κιλά φρένα και δεν σταμάτησε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Έλα, έλα, έλα. Τώρα θα πας τάπα. Ό,τι είσαι θα πας τάπα. Ή θα σπάσει το καλάμι ή θα βγεις. Ένα από τα δύο. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Ή θα σπάσει το καλάμι ή θα βγεις. Λούτσος είναι. Λούτσος είναι. Του βγάλα την ψυχή. Λούτσος και ωραίο κομμάτι. Ωραίο κομμάτι. Ρε φίλε. Ωραίο κομμάτι. Και έχει πιάσει το κόκαλο. Έχει πιάσει κόκαλο. Εδώ είμαστε. Ένα ωραίο ψάρι εδώ ακόμα. Οπα. Από το κοπάνι μου που έκανε ξεκιστρώθηκε. Εδώ. Ένας ωραίος λούτσος. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Έχασα ρε παιδιά ένα ψάρι. Με έσκασε. Έχασα ένα ψάρι μεγάλο. 3,5 κιλά φρένα στο μηχανισμό και δεν σταμάταγε. Δίπλο στο καλάμι. Έπαιρνε φρένα. Παιδιά, το έχω πάει στα όρια τώρα. Έχω βάλει πάνω από 4 κιλά φρένα. Την πλήρωσε αυτός εδώ πέρα ο Λούτσος. Τον έβγαλε άξιο σαν τρελός. Δεν ξέρω, έχω σκάσει. Κρίμα στο ψάρι, κρίμα. Τράβηξε και μου έτρεψε πάλι το νήμα στα ριχά. Κρίμα. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Πάμε να δούμε τη συνέχεια, παιδιά, πάμε. Τι να κάνουμε, δεν πτώμεθα. Έτσι είναι το ψάρεμα, με τα καλά και με τα κακά του. Θα τα έχουμε και αυτά, μέσα στο πρόγραμμα είναι. Λοιπόν, το δόλωμα που πιάστηκε. Εδώ. Reality Jerkbait 160 με σελαγκές Raptor X. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Να δούμε, θα είμαι τυχερός. Θα το πάρω το τέρας. Έλα. Έλα. Τώρα θα πας τάπα. Μεγάλο ψάρι είναι. Μεγάλο ψάρι είναι. Δεν του δίνω καθόλου. Δεν του δίνω καθόλου. Δεν του δίνω καθόλου. Δεν του δίνω καθόλου.
Δώσ' το Παναγία μου. Μεγάλο ψάρι είναι. Μεγάλο ψάρι είναι. Μεγάλο ψάρι είναι. Μεγάλο ψάρι. Έλα. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε, ναι! Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε, επιτέλους, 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 επιτέλους. Ναι ρε φίλε, ναι, ναι ρε φίλε, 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 επιτέλους, ναι ρε φίλε. Πάμε στο lunch παιδιά, 160 δες, μια σαλαγιά, ένα αγκίστρι και το κράτησε, ναι ρε φίλε, ναι. Με έσκασε ρε παιδιά, με έσκασε ρε παιδιά το ντέρτ, με έσκασε. Έχασα ένα ψάρι βαρβάτο. Λέω θα σφίξω τα φρένα παιδιά, έβαλα χωρίς υπερβολή γύρω στα 4,5 κιλά φρένα. Λέω θα το πάω τάπα, ή θα σπάσει το καλάμι ή θα βγει ρε παιδιά. Και βγήκε, και βγήκε ρε παιδιά, και βγήκε ρε παιδιά, βγήκε, με έσκασε. Με έσκασε ρε παιδιά, με έσκασε. Με έσκασε. Εδώ με έσκασε. Δείτε ωραίο ψάρι. Δείτε ωραίο ψάρι. Με έσκασε. Όχι. Και το κράτησε η σαλαγιά. Δείτε εδώ. Wow, δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ να το σταματήσω. Τι δύναμη ρε παιδιά είναι εδώ. Όχι. Με έσκασε ρε παιδιά, με έσκασε. Με έσκασε. Δείτε ψαρούκλα. Δείτε ψαρούκλα. Θα πάρω μια ανάσα. Φοβήθηκα ότι θα σπάσει το καλάμι. Τα πήγα τάπα παιδιά. Έχω το σιλάς 30-80. Το ζόρισα όσο δεν έπαιρνε. Λέω θα το σπάσω. Αλλά βγήκε παλικάρι. Βγήκε παλικάρι παιδιά. Το κατάφερα. Το κατάφερα. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ μια ψαρούκλα. Δείτε εδώ. Όχι. Πάνε στο χέρι μου. Αυτές τις 2-3 φορές εδώ πέρα παιδιά, στα τελευταία σερέματά μου έχασα 2-3 ψάρια βαρβάτα. Κόντεψα να σκάσω στην κυριολεξία. Αύξησα τα φρένα πλέον στα 4 κιλά, 4,5 κιλά άνετα. Το καλάμι στα όρια. Και επιτέλους ρε παιδιά, επιτέλους, δείτε. Δείτε εδώ. Επιτέλους. Επιτέλους. Τι πιάστηκε, τι είναι αυτό. Δείτε ένα ψάρι στον αφρό πάει ρε παιδιά, τι είναι, λούτσος είναι. Λούτσος είναι και δεν κατάλαβα ότι πιάστηκε. Λούτσος είναι και δεν κατάλαβα ότι πιάστηκε. Μας τώρα πιάστηκες. Έλα σιγά σιγά.
Έλα σιγά σιγά. Μας τώρα πιάστηκες, δεν το κατάλαβες. Ωραίος ο Λουτσάκος. Ωραίος ο Λουτσάκος. Εδώ πιάστηκε ένας Λουτσάκος ακόμα, θα τον άφηνα. Είναι σχετικά μικρός, αλλά έχει πιαστεί από κάτω μεριά, οπότε θα τον κρατήσω. Εδώ πάνω στο λάνς το 160. Εδώ ένας Λουτσάκος. Μικρό ψάρι είναι, αλλά έχει πιαστεί από κάτω. Μάτωσε πάρα πολύ. Δεν το βλέπω να ζει. Για πάμε να δούμε τη συνέχεια. Ωραία ψαράκια σήμερα. Σήμερα ευχαριστήθηκα, παιδιά, τραβήγματα. Σήμερα ευχαριστήθηκα. Άντε γεια. Σήμερα ευχαριστήθηκα. Όπα. Ωραίο ψάρι. Ωραίο ψάρι. Λούτσος πρέπει να είναι. Ωραίο ψάρι. Λούτσος είναι μεγάλος. Λούτσος είναι μεγάλος. Λούτσος είναι μεγάλος. Έλα με το κύμα. Έλα, δώσε μια παιδιλιά. Δώσε μια παιδιλιά. Ωραίος. Δώσε μια παιδιλιά. Έχει μπλέξει, δες, η μπετονιά πάνω στη σαλακιά τελευταίο. Έλα σιγά σιγά. Ωρε φίλε ψαρούκλα. Ωρε μπαρακούντα. Ωρε φίλε ψαρούκλα. Ωρε λουτσάρα. Ωρε ψαρούκλα. Ωρε λούτσαρος. Εδώ είμαστε. Ωραίο ψάρι, μεγάλος λούτσος. Σπαρταρούσε πάρα πολύ επικίνδυνα με το τεχνητό στο στόμα. Και αναγκάστηκα να το θανατώσω, παιδιά. Δεν γίνεται, πάνω απ' όλα, παιδιά, η ασφάλεια. Με έχει καρφώσει 2 φορές πολύ άσχημα και μία επιπόλαια κατά τη διάρκεια ψαρέματος όταν ψάρεμα λούτσους. Παιδιά, μεγάλη προσοχή με τα αγκίστρια. Οι σαλαγκές, εγώ φοράω πάνω τώρα Raptor X, αρπάζουν μια πλάκα. Πάνω απ' όλα η δικιά σας ασφάλεια, να το θυμάστε. Το θανάτωσα γιατί σπαρταρούσε πάρα πολύ επικίνδυνα δίπλα στο χέρι μου. Τειναζόταν πάρα πολύ άσχημα το τεχνητό. Με 3 σαλαγκές πάνω 4 δεν είναι να παίζεις. Και εδώ είμαστε. Να σας το δείξω το λουτσάκο. Εδώ είμαστε. Εδώ ένας ωραίος λούτσος. Πάνω στο φλερ 175. Ένας ωραίος λούτσος. Ρε παιδιά, έκανε ζημιά το παράμολο. Άντε γεια. Άντε γεια. Ένας ωραίος λούτσος. Εδώ. Εδώ ωραίο ψάρι. Εδώ. Ένα ωραίο ψάρι. Ένα λουτσάκι καλό. Έχει μεσημεριάσει. Το ψαρεματάκι συνεχίζεται. Εδώ. Ωραίο ψάρι. Ωραίο ψάρι. Ένας ωραίος λούτσος βαρμάτος. Ωραίο ψάρι μεγάλο. Έχω βάλει τώρα flyer, είναι πεντακάθαρα τα νερά. Είναι ψηλά ο ήλιος. Παίζουνε ζαργανίτσες. Οπότε λέω, παιδιά, είναι η στιγμή του flyer. Εντάξει, μια χαρά.
Δυστυχώς έχασα ένα ψάρι καλό το πρωί και τώρα έχω πάρει 3 λουτσάκια και ένα ωραίο μεγάλο μαγιάτικο. Εδώ πάνω στο φλάιρ, ο συνήθις ύποπτος. Εδώ και το ψάρι. Εδώ. Αργή ανάκτηση, πλαϊνά χτυπηματάκια, τουιτσαρίσματα, παύσεις. Ξανά πάλι ανάκτηση, έχει βγάλει τώρα ένα αεράκι, είναι πολύ καλό. Έχει ένα 3 προς 4, είναι τέλειος. Συνεχίζουμε. Ο Λούτσος τελικά έκανε ζημιά στο παράμβολο. Εδώ, του έκανε ζημιά. Εντάξει, αναγκαστικά θα το κοντίνω λίγο και πιο μετά μπορώ να το αλλάξω. Δεν θέλει να βαριέστε, παιδιά. Μη φάμε καμιά ήττα. Ο κόμπος είναι εύκολος, τσακιστές, ένα λάξ. Έχουμε και βιντεάκι σχετικό, άμα θέλετε να δείτε αναλυτικά το κόμπο. Είπαμε, δεν πρέπει να βαριόμαστε. Δεν πρέπει να βαριόμαστε. Και μεταξύ ο καιρός έβρεξε αυτές τις μέρες. Δεν ξέρεις πώς να ντυθείς. Απ' τη μια κρυώνεις, απ' την άλλη δροσίζεσαι. Δεν ξέρεις τι να βάλεις. Την πατάς για πλάκα τώρα. Αρπάς κρύωμα για πλάκα. Ας ελπίσουμε να μην κρυώσουμε, γιατί έχουμε έκθεση σε 10 μέρες, παιδιά. Έκθεση Baltic Fishing στη Θεσσαλονίκη. Ετοιμαστείτε να γνωριστούμε από κοντά. Πρώτη φορά στην έκθεση της Θεσσαλονίκης. Θα είμαι με το Team Anglermania. Μεγάλη χαρά. Ήδη αρκετοί φίλοι έχουν στείλει μηνύματα. Θα χαρώ, παιδιά, να σας δω από κοντά. Να μιλήσουμε, να πούμε για την τρέλα μας. Να συζητήσουμε, να γνωριστούμε. Να βγάλουμε και ωραίες φώτο. Γιατί είπαμε, το ψάρεμα είναι γιορτή. Λοιπόν, έτοιμος είναι ο κόμπος. Έτοιμος είναι. Μια χαρά. Πάω να συνεχίσω. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Τώρα μάλλον Λούτσος πρέπει να είναι. Όπα. Το ξεκόλλησα από το βυθό σαν να ήταν. Τι είναι? Όχου, μια κοπελιά. Όχου, το μια ομορφιά. Δείτε μια ομορφιά. Εδώ δείτε μια ομορφιά. Μια κοπελιά όμορφη. Μια κοπελιά όμορφη. Βρέσει. Βρέσει. Ωραία ομορφούλα. Δείτε εδώ μια ομορφιά. Μια ομορφιά. Κάτσε, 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 θα σ' αφήσω. Θα σ' αφήσω, βρε μπουμπούκα. Θα σ' αφήσω. Πράσινο-μάτα όμορφη. Πράσινο-μάτα όμορφη. Πράσινο-μάτα όμορφη. Άτε. Ουοπ. Λούις η μπέμπα. Μια χαρά. Μια χαρά. Πάνω στο Sprat 120 Jenga Sardine. Χρωματάκι τρελό. Φωνικό. Λοιπόν, παιδιά, το ψαρεματάκι μόλις έλαβε τέλος. Μόλις απελευθέρωσα και μια μικρή στήρα σφυρίδα. Μάλλον σφυρίδα πρέπει να ήταν, γιατί ήταν πρασινομάτα. Τα μαζεύω για να φύγω. Έχει περάσει πια 3, κοντεύει 4. Ψαρεύω από το πρωί.
Σήμερα οι μάχες ήταν κάτι το μοναδικό. Έχασα ένα μεγάλο ψάρι, αλλά πήρα και ένα ωραίο μεγάλο μαγιάτικο. Πήρα και λούτσους. Απελευθέρωσα και 2 ψαράκια. Μια χαρά, παιδιά. Σήμερα το ψάρεμα ήταν μαγευτικό. Δυνατές συγκινήσεις και όμορφες αναμνήσεις. Λοιπόν, τα λέμε, παιδιά, σε λίγες μέρες. Όσοι είσαστε από Θεσσαλονίκη και εκεί τα περίχωρα, θα βρεθούμε, παιδιά, στην έκθεση Boating Fishing στο περίπτερο της Αγκλερμάνια με τα παιδιά από την Κύπρο. Οι υπόλοιποι που δεν θα έρθετε στην έκθεση θα τα πούμε πρώτα Θεός στην έκθεση Boating Fishing στην Αθήνα την Άνοιξη. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, παιδιά, καλές θάλασσες να έχουμε. Συνεχίζουμε δυνατά, δυνατές συγκινήσεις, ωραία ψαρεματάκια, heavy spinning forever. Θα ξεκινήσω τώρα και μερικά ψαρέματα για καλαμάρια, να δοκιμάσω τις νέες εγκυμάσα, φοβερές. Και σιγά σιγά θα μπούμε και στο mood, θα ψαρέψουμε κανένα λαβράκι χειμωνιάτικο και να κάνουμε και κανένα LRF για κανένα πονηρεμένο χειμωνιάτικο σαργό. Να είστε όλοι καλά, παιδιά, καλές θάλασσες να έχουμε. Keep spinning! Τα λέμε σύντομα, παιδιά!